Ξάνθης και όλους εσάς που μας φιλοξενείτε σήμερα στην πόλη σας για ένα τόσο σοβαρό ζήτημα, το οποίο δυστυχώς τείνει να γίνει μια παράδοση στην Ελλάδα αρνητική, με ό,τι επιπτώσεις επισύρει αυτό. Η απόφαση των επιμελητηρίων της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης να συνδράμουμε στην επίλυση του προβλήματος του παραεμπορίου είναι ηλυμένη. Προς αυτή την κατεύθυνση, ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Ξάνθης ηγείται αυτής της προσπάθειας και εμείς τα υπόλοιπα επιμελητήρια είμαστε δίπλα του από κοινού με κοινές αποφάσεις για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις εκείνες επιτέλους να γίνει αντιληπτό στη Γενική Κυβέρνηση ότι το ζήτημα του παραεμπορίου δεν μπορεί να μένει πλέον ανέγκυκτο. Μέχρι σήμερα το ζήτημα αυτό είναι ανέγκυκτο, στην κυριολεξία. Το κόστος που δημιουργεί το παραεμπόριο συνολικά στην ελληνική οικονομία είναι δυσβάστακτο και αυτό το κόστος το πληρώνουν οι Έλληνες πολίτες μέσα από τα μέτρα τα οποία έχετε αυτή τη στιγμή να γνωρίζετε και ως δημοσιογράφοι και όλοι μαζί τα βιώνουμε. Το κόστος του παραεμπορίου στην Ελλάδα έχει υπερβεί κατά πολύ τα 60 δις. Σήμερα, ειδικά μες στην κρίση, συνεχίζεται πλέον αυτό το πράγμα με ακόμη χειρότερους ρυθμούς, παρόλες τις επικοινωνιακές τακτικές τις οποίες εφαρμόζουν σε κεντρικό επίπεδο. Ο νόμος ο οποίος υπάρχει και έχει ψηφιστεί εν πολλοίς είναι ένας νόμος που μας καλύπτει απόλυτα. Απλώς ο νόμος δεν εφαρμόζεται. Είναι ένας νόμος που δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Διότι ο νόμος για να εφαρμοστεί χρειάζεται και μια σωστή δημόσια διοίκηση, επαρκώς καταρτισμένη και στελεχωμένη, ώστε να μπορέσει να αντιμετωπίσει το κρίσιμο αυτό ζήτημα. Πάνω απ' όλα όμως πρέπει να υπάρχει και μια πολιτική βούληση. Μια πολιτική βούληση η οποία θα εστιαστεί στο γεγονός ακριβώς να μην συγκαλύπτει, αν θέλετε, το φαινόμενο αυτό, διότι ίσως κάποιος τους βολεύει σε όλα τα επίπεδα. Είτε λέγεται κεντρική διοίκηση, είτε λέγεται τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό το λόγο και επειδή είμαστε άνθρωποι οι οποίοι είμαστε ανα πάσα στιγμή ελεγχόμενοι, διότι έχουμε και έδρα, βιώνουμε εδώ, είμαστε εγγεγραμμένοι, έχουμε τα φορολογικά μας μητρώα και βρισκόμαστε εντός ελεγχόμενου χώρου. Θα παρακαλούσα πάρα πολύ όλους αυτούς οι οποίοι επικαλούνται τους ελέγχους να εστιάσουν τους ελέγχους σε μη ελεγχόμενους χώρους. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, φτάσαμε κάποια στιγμή να κυνηγάμε αυτά που φαίνονται και όχι αυτά που δεν φαίνονται. Και γνωρίζουν πάρα πολύ καλά που μπορούν να κάνουν αυτούς τους ελέγχους. Λοιπόν, προς την κατεύθυνση αυτή, ζητάμε και όλα τα επιμελητήρια και η Κεντρική Ένωση Επιμελητήριων και στην επόμενη Γενική Συνέλευση που θα γίνει στην Άρτα να δημιουργηθεί ένα σώμα δίωξης παραεμπορίου ανεξάρτητο, το οποίο να έχει έδρα τη Βόρειο Ελλάδα, συγκεκριμένα να είναι σε αρμοδιότητα του Υπουργείου Βορείου Ελλάδος, λοιπόν, διότι η Βόρεια Ελλάδα είναι η βασική πύλη, χερσαία πύλη εισρωής παράνομων εμπορευμάτων, γενικότερα παραεμπορίου και όχι μόνο, και επομένως μόνο με ένα τέτοιο σώμα το οποίο θα είναι απόλυτα εξειδικευμένο, καταρτισμένο και με τις σύγχρονες μεθόδους πάταξης αυτού του φαινομένου. Σε διαφορετική περίπτωση, αν δεν συμβεί αυτό, λυπάμαι που θα το πω, αλλά έτσι θα είναι, οι απώλειες του εισοδήματος των Ελλήνων θα είναι ακόμη μεγαλύτερες, ειδικά μες στην κρίση. Δηλώνω την απογοήτευσή μου για αν θέλετε, την δυσλειτουργία του Υπουργείου Ανάπτυξης σε αυτό το ζήτημα, παρόλες τις εξαγγελίες, τις συνελεύσεις και ό,τι άλλο έχει κάνει μέχρι σήμερα. Διότι από την θεωρία στην πράξη δυστυχώς απέτυχε παταγωδός. Εδώ θα πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία του Υπουργείου, πρώτα-πρώτα με τα συναρμόδια Υπουργεία που εμπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία και ταυτόχρονα να ακούσει τις προτάσεις των φορέων, διότι εκ του νόμου τα επιμελητήρια είναι φορείς που συμβάλλουν ακριβώς σε αυτό. Αυτός είναι ο ρόλος τους. Να προτείνουν, ασχέτως αν οι κυβερνώντες θέλουν να τα εφαρμόσουν.